κάνω αυτό το πράγμα. Εντάξει, θα το κάνω λοιπόν. Σήμερα παίζουμε με Deep Styles, Wolves, Lycos, Grand Theft Moko. Αυτό, Moko. Moko. Έχουμε πάει τώρα. Πηγαίνουμε. Ναι. Κανονικά. Νομίζω ναι. Είναι 9 Φεβρουαρίου. Αντικειμενικά τώρα. Είμαι μόνος μου. Ο Μπολ πουθενά. Ο Μάριος πουθενά. Τι με κοιτάς, εντάξει, είναι και αν τραβάει λογικό, δεν έχω. Όχι, κάτσε, ο Πολ που είναι. Άσε με να τελειώσει. Τι λείπετε. Να τρελαθώ. Πες μου να τρελαθώ. Όχι, πώς μου να πω. Ό,τι και να πεις είναι λίγο. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου εσύ. Λοιπόν, πώς ξέρετε πώς πάμε για το μαγαζί το Ρουμπί. Είσαι λιώμα. Και νομίζω ότι πήρε Sound, check και σε μία ώρα θα σε φτιάξω τέστε. Τραβάς. Άντε γαμίσου. Κοίτα ποιος σου έχω. Τον έφερα. Τον έφερα. Πού είσαι πουτανάκι? Σε γαμάμε. Μαύρε, σε γαμάμε. Τον νου σου όπως σε πεντέχω δεν τα πάμε καλά. Θα σε κοκκεντιάσει. Δεν είναι για backstage αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή Αυτή τη στιγμή είναι μια δύσκολη είναι στιγμή. μια δύσκολη. Τι ώρα είναι? Δεν έχεις ρολόι. Μία. Grand Theft Moko, ένα χειροκρότημα. Grand Theft Moko, λέω ένα χειροκρότημα. Να νιώσουμε λίγο Grand Theft Moko. Έτσι. Βάλε με από το πρώτο. Ωραίος. Λοιπόν, είμαστε το Wolves. Όσοι μείναμε από το Wolves. 69 θα σε ένα δίσκο. Κάμα σούτρα από το κάθε σου και πίσω. Αδερφές θα τεψινά. Τώρα μοιάστε θα γυρίσω. Χωρίς να πίνικα από την κόμματα σε ό,τι ακουμπήσω. Θα μου πίνει γάσουνα. Και δεν από το πρώτο παίρνω κάτι. Αλλά κάνω την οσία να είναι μόνη και είναι για συγγραφέα. Επίπτω πάντων πριν απογεία. Άστε τα λόγια σου μέσα από το πράγμα σου. Κάτσε να μας κάνει όλοι. Προστάτεψε την παπά σου. Έχετε στο χαρτί μου πάνω και τρονάτο. Και θα μες στο χαρτί και δεν πάμε μαζί σύμφωνα. Μάθες την πέση ρε πως δεν σύνομα. Δεν σου δίνω τον κόλλο μου και με κόλλω σε τρίμωνα. Δεν μ' αφήσει ο ήλιος στο πιο σάρια σου. Αγώνω τα σκάρια σου. Χάνω τα χνάρια σου. Ανάσα σου. Έπαψε ζέστη που με έκαψε. Και μέσα στη ζωή μου και το ρόλο του έπαιξε. Το ρόλο του έπαιξε. Δεν ήξερα ούτε να πάω και ένα χειροκρότημα λίγο να πάρουμε τα πάνω μας. Και από όλη πάση το επόμενο. Ένα χειροκρότημα για το επόμενο γιατί ό,τι Εδώ είναι πόνσο κύριε. Πάμε. Ναι. 17 και πρώτη άνθρωποι του δρόμου. Παλιότερα πριν γίνω άνθρωπος του δρόμου, πολύ περισσότερη δουλειά έκανα παρά λεφτά έβγαλα. Σαλίδι. Παίρνω το μέσο σαν να τάβω πως θα τρώτε
καταλήγει μες στον τράδοκο. Εγώ γυμνώ παντού το λαγιμένες στην παλιά με μου κότσο. Κάτω για χάρη ποτέ δώσ' μου το ψαλίδι για τη γλώσσα του κόσμου. Κάλε το φως μου και πάμε που πάω. Ποιος είναι ο σκοπός μου με τα πνικούλα σταματά. Πλάκα σε φυτά που γίνει αδερφός μου. Τραγούδα καπνέγιος στην τελευταία τσούρα. Μένω την πλανήτη, αλλαγή μας με το ταξίδι. Σηκώνομαι ενώπιον κι ασφάλτωσα μέσα του. Άλλωσα κολλήσε το κεφάλι μου και γάμα και το κάμισα. Έτσι και παλιό που στεψί μεγάλωσα. Μανίκια και με σπίχους, με σκεφτήματα στα σπίτια. Και από το πάνω στείλανε ένα κρασί τους. Έμαθε πως ενάντια δεν την κλωβούρω μαζί τους. Είναι το έδαφος πληγμένο, το σώμα ταλαιπωρημένο. Από τα ρεύμα μέχρι στο πιένο. Και το καλούμε άμα το πέραμα τους Άγιες περιμένω και σιγάς την πλάτη να με περιμένεις. Είσαι τροφάτος και να μην πάσαι ότι πληρώνεις φέρνεις. Ευχαριστώ ρε πάλι. Όλοι είχαμε ένα φανταστικό φίλο κάπου κάποτε και μένα μου λείπει κάποιος και έκανα αυτό ξέρω. Πάντα αποφασίγαμε και το κρούσαμε όλα. Ξέρεις κανένα δεν σπίταξε το καπούλο. Κοιτάτε στο κομμέντο έστω. Εμαθείς είναι παγένο, είναι άμεξα από το γέτο. Απ' την ώρα που σηκώθηκα το φαίνω. Πριν κλείσει το παράθυρο στο ψάχου προλαβαίνω. Το περιμένεις μια φορά δεν είναι ότι συνηθισμένο. Κάση σου παιδί ο κλεισμένας. Είναι γκροφιά όλοι μαζί. Ή κανένας. Πες μου πού και ποτέ θες, θα δεν
Άρχισα από τα αδερφό μου λένε τα κερμούτα. Δεν σε ενδιαφέρει το τι κάνω, ξέχασε με. Ξεχάσεις πως με λένε. Κατά ενώσω και τα όνειρα. Και με σκηνή θα τα σηκώσω. Δεν κάνω τίποτα πριν τα πάντα μου δώσω. Μετά από την προχή κατά το ουράνιο δόξο. Αν η αγάπη είναι δύσκολη, μη σε δεκαμότο. Πολλά στους πάρτε με πρώτο μετά από την προχή. Don't expect or respect of the deadline. Take my rhymes, protect your neck. Truth in the movie, my sense move. Never rely on the line. I'm not rich, I'm not fly. Never had the money to buy my own personal bliss. Sometimes I roll swing. Some shit wanna fuck with me. My crew, W and me. S, big S, no stress. Just hit. Speak for message from the faith of the faith of the jump shrink. Now rest unless I clear the doors. And lace the face to those. And for the pose, right as I grows. It's right behind, truck doors. Mine is mine, what's yours is mine. It's fine, but who knows if tomorrow comes. So the fast, you fucking lie. For your ground, you must fight. But get caught by the knife. That's when I lost my sleep at night. To work to clear my mind and find me searching for what's right to pray. In the darkness, my eyes in light one day. Τώρα θέλω ένα χειροκρότημα να πάρουμε λίγο τα πάνια μας να παίξουμε λίγο από παλιό. Αυτό είναι τίποτα. Απαντολή μου, η ώρα που κάνετε ανατολή μου, κάνει τότε στο σκοτιασμένο χαρτί μου. Γράφτω στα χέρια σου απόψε όλες κι όλα να μαζί μου. Στο κατάστημα που κάνετε φωνή μου στον το κίνδυνο, το πάντο βαξίνινο, το ταξίδι σύντομο. Η μόναξια με κάνει και μετρώ, η μόναξια τρομάζει. Το καράβι θα βουλιάξει στη στεριά, η καρδιά κινείται να αγκαλιάσει το σουγιά. Η δουλειά σου κατέβει κι αλέγει να φρένα μπροστά σου. Για να πετώ το τεινωτέ, για να πετώ. Βουδιά μες στο φωτόγαμο, πες μου το που θα έρθω. Γυρνώ στον κύκλο μου το σκεπτό που πασάραζω το τώρα παρελθόν. Κάπου σχεδόν υπό το φως των κεριών. Στην πόλη του μεθόν με τον λιγό, με τον μωρό. Μα το γουστάρω κι απορώ. Πέρα τα τσιγάρο και το βράδυ που πατώνα με συνέχνα, με συνέχνα. Από το πέμπτο ρεφρέ. Ανοίγω το καβάκι αυτό το γάλεπο. Και μες στο κεφάλι μου βγάλω στο κύκλο από τους τρίτες της ώρας. Ποτέ άπιασε κιόλας. Ανοίγω το κουτάλι μου, είμαι στο κεφάλι μου, μετράω στο κύκλο από τους τρίτες της ώρας. Πως την τελευταία δουλειά ποτέ άπιασε κιόλας. Ποτέ άπιασε κιόλας. Είναι το τελευταίο μας κομμάτι. Για ένα χειροκρότημα ακόμα. Ένα χειροκρότημα. Ευχαριστώ πολύ. Βοήθαν ένας άλλο, βοήθαν να κερδίσω. Ό,τι κάνω από τη λάσπη που σηκώθηκα καρδιάσω στην Ακρόπολη. Με πως το μαγελάσει, ποιος είναι αυτός που θα προστάσει. Να μου δείξει το καλό και το κακό. Εγώ τον τρόπο που και πάνω το βαθμό σε παίρνει νότυπο. Μπορώ που σε τα μάτια σε να φτάσω την πιτό. Θα αλλάξει όλα μία μέρα. Είμαστε πίτες στο παιχνίδι, φίλε από λόγια μέρα. Παρασένει στα καμένα, αυτά τα μάτια μου που θα λύσω απλαμένα σου. Στραπωθώ για μένα, όσο τη νιώθει ότι γράφει είναι ψεμάτια. Μιλάς για τέλος φίλε γιατί είμαι νέμα. Γιατί ψάχει το βέμα, τα αυτιά μου δεν υδρώνουν με κλεμμένα. Χιλιπούμε, ειδικά στα σμένα. Βρυπά, το ρούχα παλιά, ανοιχτά, σιγά. Η χάρα που ζητά, να μετράω στα παστρί. Πως εκεί που δεν τα γράφεις με κελί. Σε μια νύχτα δύο και τώρα διπλά. Να θέλει κάποια δεύτερα μονάχα και τα χέρια μου δεμένα. Και το στόμα μου ματίνει. Να το κερνάω το τέτοιο που πάω, το τέτοιο να πάω, το κάτω, να πάω, το και το τρόπο που θα στο κάτω, το κάτω, και το κάτω, που πρέπει να πάω στην όσο που πάτωσα. Κάθε από κάτω. Άδειο, δεν καμιέται, ευχαριστούμε πολύ μάγκες. Για λίγο να έρθει. Πες μου, με έχεις πάρει τηλέφωνο. Ένα λόγο πες μου, με πήρες τηλέφωνο και μου γάμισε τη μάνα. Γιατί έπαιξα. Ένα λόγο. Καλά, αυτός έχει